Κάτι Σίμι. Σίμι και Νήσιρο. Σίμι και Νήσιρο. Ειδικά Σίμι. Μετά από εδώ πάω Φούρνους. Για να αλλάξω καράβι να πάω Χίο. Χίο θα κάτσω γιατί ήμουν φαντάρος, έκατσα ένα χρόνο. Πού ήσουν? Χίο, Χαλκιό. Χαλκιό. Ναι. Εγώ έκανα Μελανιό, Χαλκιό, Άγιο Ισίδωρο, Κυραπαναγιά. Μελανιός πιο πολύ. Και εμένα με ξανακαλεί. Αξιαργία. Ήμουνα διαβιβαστής. Καλά ταξίδια να είναι. Φούρνους πάτε εσείς? Πάει. Πάει. Το άλλο τους κάπου. Άρα δεν θα σας ξαναδώ. Γι' αυτό λέω καλά ταξίδια. Να είστε καλά. Γεια σου φίλε. Έλα το μηχανάκι. Λοιπόν, μόλις ήρθα στους Λειψούς. Φαίνεται πολύ ωραίο νησάκι. Μικρό αλλά πολύ ωραίο, πολύ γουστόζικο. Για θαλασσινές διακοπές δηλαδή, να ευχαριστηθεί στη θάλασσα. Αν και μόλις ήρθα ψηλιάζομαι ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Το άσχημο της υπόθεσης είναι ότι επειδή εγώ δεν έκλεισα δωμάτιο χτες, γιατί λίγο στράβωσα με την booking με διάφορα που έχουν γίνει, λέω εντάξει θα πάω εκεί ψάχνοντας να βρω δωμάτιο. Ήρθα εδώ, δεν βρίσκω τίποτα γιατί είναι του Αγίου Πνεύματος, το είχα ξεχάσει αυτό. Ξαναμπαίνω στην booking που έβρισκα κάτι δωματιάκια χτες με 30 κάτι ευρώ, είχαν μείνει 2-3 δωμάτια. Μπαίνω σήμερα, δεν υπάρχουν αυτά τα δωμάτια και προς το παρόν έχω βρει μόνο ένα δωμάτιο, ωραίο μεν, αλλά στα 70. Θα δούμε. Πριν ξεκινήσουμε κοιτάμε τι μέρα είναι μπροστά μας και δεν πάμε τόσο χύμα. Άντε να κάνουμε και το εντούρο μας πάλι. Μόλις βγαίνεις από το λιμανάκι βλέπεις εκτάσεις τις οποίες τις έχουν εκμεταλλευτεί με όμορφο τρόπο. Βλέπεις ωραίες καλλιέργειες. Τώρα ας πούμε είμαστε απ' έξω από έναν αμπελώνα. Την έχουν εκμεταλλευτεί όμορφα τη γη. Εν τω μεταξύ άμα δείτε στις άκρες της στάδας από τα αμπέλια, θα δείτε ότι έχουν βάλει τριανταφυλλιές. Αυτός είναι προφανώς ένας φυσικός τρόπος για να καταλαβαίνουν εύκολα ότι υπάρχει ο ίδιο μύκητας, δηλαδή στον αμπελώνα, επειδή η τριανταφυλλιά προσβάλλεται εύκολα, για να μπορούν να προστατέψουν την καλλιέργεια. Γενικά νοικοκυρεμένες καταστάσεις δηλαδή. Το τι έχω, έλα να σου δώσω. Έλα. Δες, να. Σ' άρεσε το χουρμαδάκι, να σου δώσω άλλο? Να, έλα. Ακολούθησα ένα δρόμο που ανηφόριζε για να δω το λιμάνι από ψηλά. Είναι όμορφα. Και βλέπεις και πίσω σειρά από βραχονησίδες. Παντού έχει διάσπαρτους βράχους τριγύρω, μικρότερες και μεγαλύτερες νησίδες. Αυτά τα νησάκια που φαίνονται στο βάθος είναι το σύμπλεγμα των Αρκιών, που αν έχει καλό καιρό θα πάμε αύριο. Και αυτό που φαίνεται πιο πίσω, οι κορυφογραμμές που φαίνονται πιο πίσω, αν μπορεί να τις πάρει η κάμερα, είναι Τουρκία. Και φτάσαμε στο σπιτάκι. Λοιπόν, καλημέρα από Λειψούς. Αυτή είναι η εικόνα του Παπιού σήμερα το πρωί. Έριχνε λασποβροχή όλο το βράδυ και σήμερα το πρωί. Προφανώς η εκδρομή που είχαμε σκοπό να κάνουμε στα κοντινά νησάκια, στους Αρκιούς, στο Ασπρονήσι και σε όλα αυτά δεν πρόκειται να γίνει. Άρα δυστυχώς δεν πρόκειται να σας δείξω φανταστικές εικόνες από αυτά τα μέρη. Εγώ ήμουν τυχερός και την είχα κάνει πριν από κάποια χρόνια από Πάτμο. Αν βρεθείτε είτε στην Πάτμο είτε στους Λειψούς,
οπωσδήποτε να την κάνετε αυτή την εκδρομούλα. Θα πάτε σε μέρη τα οποία δεν βλέπεις συχνά στη ζωή σου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το Ασπρονήσι, το οποίο προσεγγίζοντας βλέπεις ένα πολύ μικρό νησάκι σαν να έχεις ρίξει ζάχαρη μέσα στη θάλασσα, ολόλευκο, με νερά τυρκουάζ τριγύρω, απίστευτες εικόνες. Και θυμάμαι και κάτι άλλο εντυπωσιακό, το οποίο δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, αν το Μαράθι ήταν, δεν θυμάμαι, που πλησιάζοντας είναι πάλι μια βραχονησίδα, η οποία έχει βράχια σαν σχηματίζοντας ένα τοίχο, στην ουσία ένα κυκλικό τοίχο, που αν πλησιάσεις κοντά και κολυμπήσεις και βουτήξεις, έχει από κάτω μία τρύπα η οποία περνάς υποθαλάσσια και βγαίνεις από την άλλη μεριά αυτού του τοίχου, που είναι σαν ένας κλειστός κολπίσκος με βράχια τριγύρω. Είναι από τα πιο εντυπωσιακά μέρη που έχω δει στη ζωή μου σε θαλάσσιο περιβάλλον και μην το χάσετε σε καμία περίπτωση. Πιο ατομική παραλία δεν γίνεται. Πολύ ωραίος κολπίσκος. Λοιπόν, Μοσχάτο λέγεται αυτό το λιμανάκι, και η παραλία που περάσαμε πριν από λίγο τελικά ναι ήταν ο Πλατής Γυαλός. Θα έρθω σε αυτή την παραλία για μπανάκι, αλλά σε καμιά ώρα, όχι τώρα. Τώρα θέλω να γυρίσω λίγο ακόμα, όπου έχει φανταστικά χρώματα. Κοιτάξτε εδώ, νηπιαγωγείο που έχουν λείψει. Πρέπει να έχω περπατήσει γύρω στα 200 μέτρα και το νερό είναι ακόμα μέχρι το γόνατο. Αλλά το νερό έχει φανταστικό τυρκουάζ χρώμα. Καλημέρα. Ξεκίνησε μια καινούργια μέρα. Σήμερα θα την περάσω περιμένοντας το καραβάκι νωρίς το απόγευμα, που θα πάω Φούρνους. Φούρνους θα αναγκαστώ να περιμένω 3 μέρες για να πάω Χίο, γιατί δεν υπάρχει νωρίτερα καράβι. Αυτό είναι ένα θέμα εδώ πέρα στα νησιά. Όταν θες να ταξιδεύεις από νησάκι σε νησάκι, δεν μπορείς να φύγεις ακριβώς όποτε το θες εσύ, έτσι. Δηλαδή μπορεί να έχει δρομολόγιο σε 3 μέρες, μπορεί να έχει σε 2 μέρες, μπορεί να έχει σε 5 μέρες. Ας πούμε από Φούρνους για Χίο έχει μόνο μία φορά τη βδομάδα. Μου πέσανε και λίγο τα φτάκια χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί με κάποιες συζητήσεις που έκανα. Δηλαδή εντάξει, Λειψή, ωραίο νησάκι κτλ. Αλλά όταν ακούς Λειψούς δεν πάει ο νους, ας πούμε, σε Σαντορίνη, Μύκονο και σε τέτοιες τιμές αντίστοιχες, έτσι. Λοιπόν, χτες είδα μια αγγελία σε ένα μεσητικό γραφείο, όπου έδειχνε ένα σπίτι 140 τετραγωνικά, ωραίο μεν, αλλά εντάξει, όχι με πισίνες και τέτοια πράγματα, ας πούμε, όπου η τιμή του ήταν 580.000. Και σήμερα, συζητώντας με τον άνθρωπο όπου έμενα στο δωμάτιο, μου είπε ναι, όντως, ότι για να αγοράσεις κάτι στους Λειψούς πρέπει να έχεις πολλά χρήματα. Δηλαδή ενδεικτικά μου είπε ότι πουλάγε αυτός 2 δωματιάκια τα οποία έχει προς εκμετάλλευση, που έχουν και ένα δικαίωμα να χτίσει κάτι παραπάνω, που και αυτός γύρω στο $500.000 τα πουλάγε. Δυστυχώς είναι τόση ομορφιά αυτού του τόπου, που την ανακάλυψαν και την ανακαλύπτουν σιγά σιγά άνθρωποι από όλο τον κόσμο, και η ομορφιά πληρώνεται βέβαια. Και οι τιμές έχουν ανέβει υπερβολικά και ψηλιάζομαι ότι θα ανέβουν κι άλλο.
Οπότε το όνειρο για ένα σπιτάκι σε ένα νησάκι που φαντάζει τόσο ρομαντικό και απλό δεν είναι καθόλου μα καθόλου απλό. Σήμερα έκανα τη δεύτερη παπαριά στη διάρκεια του ταξιδιού. Έχασα το πλοίο για φούρνους. Εντάξει, έγινε με τον πιο χαζό τρόπο, δηλαδή το πρωί που σηκώθηκα και είχα κλείσει ηλεκτρονικό εισιτήριο, έριξα μια κλεφτή ματιά, είδα ότι έγραφε 14:50 και μετά κατά τη διάρκεια της μέρας όπου προσπαθούσα να σκοτώσω το χρόνο μου μέχρι να φτάσει το μεσημέρι, μου είχε μείνει στο μυαλό ότι ήταν 4:50, οπότε γύρω στις 3:30, όταν έπινα ένα ωραίο καφεδάκι, ξαφνικά βλέπω το Δωδεκάνησος Express να φεύγει. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έχασα τη γη κατά τα πόδια μου, γιατί ξέρω ότι υπάρχει ένα πλοίο τη βδομάδα που συνδέει αυτά τα νησιά με τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Τελικά όμως βρήκα μια λύση, όχι μέσω φούρνων, μέσω άλλου νησιού να μπορέσω να πετύχω, βέβαια μια ώρα πάρα πολύ δύσκολη, το πλοίο που θα ανέβω Χίο. Ποιο νησί θα είναι αυτό θα το δείτε αύριο.